φιλαράκια του YouTube, για χαρά! Με λένε Απόστολο Βακελτζή και το σημερινό επεισόδιο είναι πολύ ιδιαίτερο για μένα, γιατί θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους όσοι έχετε γίνει συνδρομητές στο κανάλι μου. Ο αριθμός σας έχει φτάσει αισίως στους 400 και θα ήθελα να βάλω στόχο για το 2018 να ξεπεράσει τους 1000. Εκτός όμως από αυτό, θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας και το τι περιλαμβάνεται στη φωτογραφική μου τσάντα. Πάμε να ρίξουμε μια ματιά. Σε αυτή τη φωτογραφία που έβγαλα με το κινητό μου, βλέπετε όλα τα πράγματα που παίρνω μαζί μου όταν πρόκειται να κάνω κάποιο επαγγελματικό project. Έχω 2 σώματα Panasonic, 3 φακούς, έναν αντάπτορα, ένα flash και ένα ασύρματο remote controller της Godox, ένα variable ND φίλτρο της Stephen και ένα LED Aputure. Για τον ήχο έχω ένα μικρόφωνο της Rode, καθώς επίσης και έναν εξωτερικό εγγραφέα της Zoom. Πρόσφατα απέκτησα και ένα τετρακόπτερο της DJI, το Mavic Air, όπως επίσης και ένα set φίλτρων της Polar Pro. Πάμε όμως να τα δούμε και αναλυτικά. Η βασική μου κάμερα εδώ και 3 χρόνια είναι η Panasonic GH4. Έχει πολύ καλή κατασκευή και αντέχει σε δύσκολες καιρικές συνθήκες. Η μπαταρία της κρατάει σχεδόν 3 ώρες και μπορεί να γράψει βίντεο σε ανάλυση 4K. Μειονεκτεί μόνο σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού και γι' αυτό το λόγο αγόρασα τον αντάπτορα της Metabons, το λεγόμενο Speed Booster και συγκεκριμένα την έκδοση S. Με αυτό το μαραφέτη κερδίζω ένα stop σε φως και το crop factor του σένσορα μειώνεται σε 1,42 από 2. Πάνω στον αντάπτορα βάζω τον εκπληκτικό φακό της Sigma, τον 1835 f1.8 της σειράς ART και έχω εκπληκτικά αποτελέσματα με μειωμένο θόρυβο. Ο φακός αυτός είναι πολύ στιβαρός, με φοβερή αίσθηση στο χέρι και ακριβές manual focus. Δεν έχει μεγάλο zoom, αλλά θα καλύψει αρκετές από τις ανάγκες σας. Πρόσφατα αγόρασα την Panasonic G80, την οποία χρησιμοποιώ σαν δεύτερο σώμα. Είναι η συνέχεια της G7, με τη διαφορά ότι προσφέρει σταθεροποίηση, έχει καλύτερο πιάσιμο και διαθέτει είσοδο για κάρτα μνήμης στο πλάι και όχι στο ίδιο μέρος με την μπαταρία. Είναι πολύ αξιοπρεπής μηχανή που μπορεί να τραβήξει και βίντεο ανάλυσης Ultra HD. Ένα ακόμα πρόσφατο απόκτημα είναι και ο τηλεφακός Panasonic 3500 f2.8. Είναι ο αντίστοιχος ενός 70-200 σε όρους full frame, μόνο που το βάθος πεδίου μοιάζει περισσότερο με αυτό που σου δίνει ένα διάφραγμα f5.6. Αυτό οφείλεται στο crop factor που είναι ίσο με 2 σε ένα σένσορα 4 τρίτων. Ο φακός διαθέτει σταθεροποίηση και είναι πολύ ελαφρύς. Τέλος, μου αρέσει που το zoom γίνεται εσωτερικά. Όμως, ο φακός που έχω χρησιμοποιήσει περισσότερο είναι ο Panasonic 1235 f2.8. Είναι πανάλαφρος και μπορεί να αντέξει σε άσχημες καιρικές συνθήκες. Έχει οπτική σταθεροποίηση και ισοδυναμεί με έναν 2470 σε αντιστοιχεία 35 χιλιοστών. Δεν μου αρέσει που όταν κάνεις zoom, ο φακός μεγαλώνει σε μήκος. Αν και ασχολούμαι κυρίως με το βίντεο, συχνά τραβάω και φωτογραφίες. Γι' αυτό το λόγο έχω και ένα flash της Godox, το V862O, που κάνει για σώματα Olympus και Panasonic. Η μονάδα αυτή διαθέτει δική της μπαταρία λιθίου που παρέχει μεγάλη αυτονομία. Εάν τώρα θέλω να χρησιμοποιήσω το flash ξέχωρα από την κάμερα, βάζω το remote controller της Godox και συγκεκριμένα το X1T-O. Είναι πολύ μικρό στο μέγεθος και παίρνει 2 μπαταρίες τύπου AA. Κάποιες φορές βάζω στην κάμερά μου ένα μικρό LED της Aputure, το ALH160, που διαθέτει ένα tungsten gel και ένα diffuser. Παίρνει είτε μια μπαταρία τύπου Sony NPF είτε 6 μπαταρίες AA. Ένα από τα πιο χρήσιμα πράγματα που παίρνω μαζί μου είναι και ο εξωτερικός εγγραφέας Zoom H1. Είναι πανάλαφρος, μικρός και δίνει τη δυνατότητα για εγγραφή ήχου σε MP3 ή σε WAV. Παίρνει κάρτα μνήμης microSD και δέχεται μια μπαταρία τύπου AA. Το πιο σημαντικό εργαλείο μου για τον ήχο όμως είναι το μικρόφωνο Rode Video Mic Pro. Είναι ένα κατευθυντικό μικρόφωνο που συνδέεται με τις κάμερες μέσω mini jack 3,5 χιλιοστών. Παίρνει 9V μπαταρία. Επίσης, έχω πάντα μαζί μου και ένα variable ND της Stephen, το οποίο μειώνει μέχρι και 8 stop το φως που περνάει από το φακό. Να μην ξεχάσω φυσικά να αναφέρω και το αγαπημένο μου drone, το Mavic Air, ένα πραγματικά πανέμορφο τετρακόπτερο της DJI, το οποίο είναι πολύ μικρό και διαθέτει τις τελευταίες τεχνολογίες της κινέζικης εταιρείας, όπως για παράδειγμα η αποφυγή εμποδίων. Τέλος, στη φωτογραφική μου τσάντα έχω και το σετάκι φίλτρων ND της Polar Pro. Φίλοι μου, ελπίζω να μην σας κούρασα. Αυτά είναι σε γενικές γραμμές τα περιεχόμενα της τσάντας μου. Πολλά από αυτά ενδέχεται να τα παρουσιάσω σύντομα. Για να έχετε τις τελευταίες ενημερώσεις, πατήστε το κουμπί με το καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις, αφού πρώτα γίνετε συνδρομητές στο κανάλι μου. Τα λέμε σύντομα στο επόμενο βίντεο.